Λοιπόν, 12 Αυγούστου του 2008. Σωτήριο Μέτος. Σωτήριο Μέτος. Ήδη ένα μήνα πτήσεων. Και 3 μέρες παντρεμένος. Και 3 μέρες παντρεμένος, ζωή σε εσάς. Ερχόμαστε πάλι στο γνωστό σημείο για να δείξουμε πλέον τι έχουμε μάθει σε αυτόν τον μήνα που έχουμε κάνει μόλις 3 πτήσεις. Go for loops and turns. Πεπέγες. Θα μην ξαθαρεύεις πολύ, μαλάκα. Κάνω λίγο hover να το πάρω κοντά. Να κάνουμε την κάμερα. Ωραία προσγείωση, μαλάκα, δεν είναι προσγείωση, ήταν αναγκαστική. Μια δήλωση, κλείστε με μια δήλωση παρακαλώ τώρα μετά από αυτή την παρούμενη πτήση. Μπορώ να πω ότι έχουμε βελτιωθεί, αλλά δεν είμαστε πολύ. Φτιάξε το φλόκο. Εντάξει. Αλλά πιστεύω ότι θα... Μπορούμε να αφήσουμε την κάμερα να σε παίρνει το νόημα που κάνεις κινήσεις. Μπορεί να μάθουμε ναι. και εμείς οι αρχάρους. Μπορείτε. Όχι κάτι να πέσει και βλέπουμε. Ανέλπιστα καλά πετάει. Έλα, θα παρέψου. Έτσι, μπράβο. Μ' αρέσει. Θα το προλάβω σου λέω.